πω. Αλήθεια δεν ξέρω τι να πω. Φέρε μια μπύρα. Είμαι ο Μπίλος, είμαι εικονογράφος, καλλιτέχνης. Δεν τα είχα σκεφτεί ποτέ αυτό για τον εαυτό μου. Γιατί είναι υποχρεωτικό. Ξεκίνησα σε ηλικία 12 περίπου ετών, 13, να ασχολούμαι πολύ με το γκράφιτι και το σκίτσο. Έχω προσπαθήσει να κάνω πολλά άλλα πράγματα, είμαι άχρηστος και πλέον. Να με ενδιαφέρει πάρα πολύ το οτιδήποτε έβλεπα στους τοίχους της πόλης μου. Και αυτό με οδήγησε στο να θέλω να το κάνω full time, δηλαδή να βιοπορίζομαι από αυτό. Κάτι που ξεκίνησα να κάνω από τον περασμένο Ιανουάριο. Δουλεύω σε σειρές έργων σε Canva με δική μου πρωτοβουλία, είτε ψηφιακά, είτε με παραδοσιακά μέσα και πολλές φορές συνεργάζομαι με brands ή με εταιρείες από όλο τον κόσμο, διαφημιστικά γραφεία και άλλους καλλιτέχνες. Επίσης εκθέτω σε γκαλερί, σε διάφορες χώρες του κόσμου και συμμετέχω σε project είτε σε residency είτε σε εκθέσεις με άλλους καλλιτέχνες. Είναι σίγουρα το ότι νιώθω ελεύθερος. Νιώθω ελεύθερος να δημιουργήσω, να εκφραστώ με τον τρόπο που νιώθω ότι μου ταιριάζει καλύτερα και αυτό είναι η εικόνα. Με το να δημιουργώ καινούργια πράγματα, αυτά που έχω στο μυαλό μου να βγαίνουν είτε στον Canva, είτε στο χαρτί, είτε στον τοίχο και πολλές φορές αυτό έρχεται και κουμπώνει με κάτι το οποίο ψάχνει και κάποιος άλλος καλλιτέχνης, ψάχνει μια εταιρεία και εκεί έρχεται και το σημαντικό κομμάτι, το οικονομικό. Μπορώ να το κάνω και για πλάκα, μπορώ να το κάνω και για χόμπι, αλλά όταν αυτό γίνεται με στόχο να είναι το κύριό μου εισόδημα και να μπορώ να ζω από αυτό, τότε είναι ιδανικό. Το να ακολουθήσω αυτό το επάγγελμα πάντα ήταν κάτι το οποίο έκανα μαζί με κάτι άλλο. Είτε σπούδαζα, είτε είχα μια δουλειά από τις 9 μέχρι τις 5, ήταν δουλεύοντας για κάποια εταιρεία. Ποτέ δεν το έκανα full time, ποτέ δεν είχα μόνο αυτό σαν απασχόληση. Τα τελευταία 5 με 6 χρόνια τα πέρασα δουλεύοντας για μια μεγάλη εταιρεία στην Αγγλία. Με τη νέα χρονιά, έχοντας μετακομίσει πλέον στη Σόφια, άλλαξαν πολλά πράγματα και είχα πλέον και το χρόνο και την ευκαιρία να μπορέσω να το κάνω αυτό full time. Δεν είναι κάτι εύκολο, δεν έχω την πείρα σε αυτό, είναι κάτι καινούριο και για μένα. Ήταν η κατάλληλη στιγμή να κάνω αυτό το βήμα και να το ακολουθήσω σαν το επάγγελμά μου. Έχει αρκετές προκλήσεις. Έχει τις προκλήσεις ότι σαν ελεύθερος επαγγελματίας και σαν κάποιος που δεν έχει ένα στάνταρ μισθό, πάρω πολλές πρωτοβουλίες, θα πρέπει να έχω ιδέες, θα πρέπει να έχω έμπνευση, να είμαι παραγωγικός και όλα αυτά όταν δεν έχεις ένα στάνταρ πρόγραμμα και κάποιον να σου βάλει ένα μπούσουλα, ας πούμε, μπορεί πολλές φορές να είναι δύσκολο. Είναι κάτι το οποίο με γεμίζει σίγουρα, μου δίνει την ελευθερία του να πω ναι ή όχι σε κάποια πράγματα, σε κάποια projects ή να δουλέψω σε μια σειρά έργων για παράδειγμα η οποία ικανοποιεί αυτά που ψάχνω εγώ να βρω μέσα από την τέχνη. Το οικονομικό κομμάτι είναι πολύ σημαντικό, είναι ίσως το βασικότερο, γιατί πλέον δεν είναι το χόμπι μου, δεν είναι κάτι που απλά κάνω στον ελεύθερο μου χρόνο ή πάω με τους φίλους μου, ας πούμε, για βάψιμο. Είναι η δουλειά μου, από αυτό πρέπει να μπει φαγητό στο τραπέζι, όπως λέμε. Δηλαδή υπάρχει μια οικογένεια, υπάρχει ένα παιδί και είναι σίγουρα πολύ ευχάριστο το ότι υπάρχουν project, γίνονται πράγματα, συμμετέχω, ας πούμε, σε εκθέσεις ή συνεργάζομαι με καλλιτέχνες. Ο χρόνος, η έννοια δηλαδή του χρόνου και του ελεύθερου χρόνου έχει αλλάξει λόγω οικογενειακών υποχρεώσεων, αλλά γενικά λειτουργώ καλά υπό πίεση. Δηλαδή, όταν υπάρχει μια προθεσμία, υπάρχει συγκεκριμένος χρόνος μέσα στον οποίο πρέπει να ολοκληρώσω κάτι, τότε θα το κάνω πολύ πιο εύκολα και είναι κίνητρο για μένα, πρόκληση και κίνητρο. Παλιότερα σίγουρα μπορεί να είχα την αίσθηση του χρόνου και του ελεύθερου χρόνου, διότι δεν υπήρχαν τόσες υποχρεώσεις ή είχα την πολυτέλεια να το κάνω μέρες ολόκληρες. Αλλά πλέον πρέπει απλά να βλέπω τι ελεύθερος χρόνος υπάρχει και σε αυτόν τον ελεύθερο χρόνο να προσπαθώ να ανταποκριθώ στις απαιτήσεις του όποιου project ή να υλοποιήσω όποιες ιδέες έχω εγώ.
Ναι, σίγουρα είναι θέμα προτεραιοτήτων και το να υπάρχει κάποιο πρόγραμμα. Με το ξεκίνημα της ημέρας να απαντήσω κάποια emails ή να δω γενικώς τι projects υπάρχουν στον ορίζοντα, ποιο έχει πιο κοντινή προθεσμία, να ξεκινήσω από εκεί. Ή πολλές φορές μπορεί να είναι κάτι το οποίο να μπορώ να ολοκληρώσω μέσα στη μέρα και να προτιμήσω να κάνω αυτό. Η έμπνευση σίγουρα έρχεται σε ένα μεγάλο βαθμό από τον ίδιο το χώρο της τέχνης και από τις τέχνες. Μπορείς να δεις μια ταινία ή να ακούσεις ένα κομμάτι ή να δεις έργα κάποιου άλλου καλλιτέχνη και να θες να πάρεις κάτι και να το προχωρήσεις ένα βήμα παραπέρα. Είτε εσκεμμένα είτε όχι. Πολλές φορές έρχεται σε μένα προσωπικά η έμπνευση και από την ίδια μου τη ζωή, τις αναμνήσεις μου ή το πώς εξερευνώ εγώ τα όρια των όσων φτιάχνω. Πολλές φορές είναι οι φόρμες, είτε τα χρώματα, είτε αυτός ο κόσμος, ας πούμε, κατά μία έννοια που μπορεί να δημιουργώ εγώ στα έργα μου. Σίγουρα αυτά τα δύο είναι αλληλένδετα. Σίγουρα η εκπαίδευση σου δίνει μια βάση, σου δίνει κάτι θεωρητικό, αλλά και με τα λάθη που κάνεις ή με πράγματα που μαθαίνεις από το να κάνεις τη δουλειά αυτή καθεαυτή, σίγουρα προχωράς 5-10 βήματα παραπάνω. Μπορεί ένα πολύ μεγάλο project, μια πολύ μεγάλη πρόκληση, ένα ταξίδι για να βάψεις ένα μεγάλο τοίχο να σου δώσει τόσες πολλές καινούργιες εμπειρίες, που σίγουρα θα μάθεις πολύ περισσότερα ώστε να πατήσεις το επόμενο project. Μπορεί να σου δώσει πολύ περισσότερα και πολύ πιο αληθινές λύσεις στις προκλήσεις που θα αντιμετωπίσεις από το να παρακολουθήσεις, ας πούμε, ένα πρόγραμμα μεταπτυχιακού για ένα χρόνο. Μπορεί να είναι πολύ πιο θεωρητικό, σίγουρα θα σου μάθει πράγματα είτε για το αντικείμενό σου είτε για τον εαυτό σου, αλλά είναι διαφορετικό το ένα από το άλλο. Πιστεύω χρειάζονται και τα δύο. Οτιδήποτε κάνω εγώ έχει σχέση με την εικόνα, οπότε πολλές φορές χρειάζεται να κάνω κάτι με το πινέλο ή με ένα σπρέι ή με ένα στυλό, ωραία. Άλλες φορές μπορεί να χρειάζεται να κάνω κάτι ψηφιακά, οπότε εκεί είναι άλλες γνώσεις. Οτιδήποτε και αν σου ζητείτε να κάνεις, πιστεύω το κυριότερο είναι να έχεις τον τρόπο και την ιδέα για το πώς θα το υλοποιήσεις. Σίγουρα κάποια πράγματα μπορείς να τα μάθεις αν ακολουθήσεις κάποια μαθήματα. Καλώς ή κακώς έχω μάθει πολλές φορές όταν υπάρχει κάποια πρόσκληση ή κάποια ευκαιρία να κρατάω μικρό καλάθι λόγω των απογοητεύσεων, λόγω πολλών projects που δεν έφτασαν από την αρχή μέχρι το τέλος, δεν ολοκληρώθηκαν και πολλές φορές ακόμα και αν είχα κάνει εγώ το κομμάτι μου. Αυτό σίγουρα είναι το κομμάτι της απογοήτευσης, αλλά μαθαίνεις και από αυτό. Είναι από τα χειρότερα συναισθήματα, πιστεύω, αλλά προσπαθώ να το βάζω στην άκρη και να το αφήσω να με διδάξει ό,τι μπορεί να με διδάξει, ώστε να μην το επαναλάβω. Αν ήταν δικό μου λάθος, αν ήταν κάτι το οποίο εγώ δεν υπολόγισα ή κάτι το οποίο πήγε στραβά εξαιτίας μου, να μην το επαναλάβω. Αν είναι κάτι το οποίο εξαρτάται από άλλους, θα προσπαθήσω να το βάλω στην άκρη, αλλά να το κρατήσω στο μυαλό μου σαν ενδεχόμενο. Γιατί προφανώς δεν είναι και όλα τέλεια, δεν είμαστε και όλοι τέλειοι, πολλές φορές γίνονται λάθη. Είχα εντυπωσιαστεί πολύ το 2002 στο φεστιβάλ Χρωμόπολης, όταν είδα τους καλλιτέχνες που συμμετείχαν να δημιουργούν ένα έργο τεράστιας κλίμακας και αυτό πραγματικά μου έδωσε άλλη αντίληψη του τι μπορείς να δημιουργήσεις. Ήθελα και εγώ να κάνω το ίδιο. Αυτό ήταν αυτό που ήθελα να ακολουθήσω. Ήθελα και εγώ να αρχίσω να δημιουργώ σε μεγάλη κλίμακα. Άσχετα με το αν αυτό έγινε τελικά, μου έδωσε σίγουρα το ένασμα του να δημιουργήσω κι εγώ αυτόν τον δικό μου κόσμο. Είδα τι μπορείς να κάνεις χρησιμοποιώντας τη ζωγραφική, το σχέδιο και όχι μόνο για σένα να το δεις, δηλαδή να φτιάξεις κάτι και να το βάλεις στον τοίχο σου, αλλά πώς μπορείς να μεταμορφώσεις μια πόλη. Και αυτό ήταν πραγματικά αυτό που με οδήγησε στο graffiti, έτσι. Είχα ήδη ξεκινήσει, αλλά αυτό μου έδωσε το κίνητρο και την έμπνευση για το τι παραπάνω μπορείς να κάνεις. Να συνεργαστείς με άλλους καλλιτέχνες, να ταξιδέψεις,
Και όλα αυτά με βάση το να χρησιμοποιείς τη ζωγραφική, το ταλέντο σου για να το πετύχεις. Πολλά πράγματα θα είναι σίγουρα τα ίδια, όπως και έχουν υπάρξει τα ίδια εδώ και χιλιάδες χρόνια. Ίσως έχουν αλλάξει τα υλικά, ίσως έχουν αλλάξει γενικότερα τα μέσα, αλλά αν κάτι επηρεάζει κατά πολύ, ειδικά τις τελευταίες δεκαετίες, το πώς δημιουργούν οι άνθρωποι εικόνες, είτε αυτός είναι ένας κανβάς, είτε τοιχογραφίες, είτε ένα NFT, είναι η ίδια η τεχνολογία. Και το βλέπω καθημερινά το πώς έχει επηρεάσει πολλούς καλλιτέχνες και ίσως και εμένα. Και πιστεύω τα επόμενα 10 χρόνια έχουμε ακόμα να δούμε πολλά πράγματα. Πολλά καινούργια πράγματα και πολλούς νέους τρόπους με τους οποίους καλλιτέχνες θα δημιουργούν.